Γιατί δεν σταμάτησε, Μάλλον θα γέμισε, ρε. Καθώ έχεις 2 ώρες εκεί εγγραφή. Όχι. Τι να Τώρα στα κάνω, καλά μου. ναι. Πρέπει και σβήσει το Robinson, ρε, να γράψουμε τα παντοπλέκνητα σήμερα. Μάλιστα, θα πάρω αυτήν. Αυτή την αφήνω πάνω. Ναι. Τι λέει η Ελένη. Ορίστε. Τι είναι Σας αυτό, αρέσει? κάτι χάρτη λέει. Α, το ίδιο μας έτυχε. Τραβάμε, όποιος λέει, όποιος παίξει knock, από εδώ βάζουμε εδώ. Ελένη, Μοιράζω. 2 το λιγότερο. Μάλιστα. Από εδώ, Από εδώ. Αν εμφανιστεί εδώ, κερδίζει. Έχετε καμία? Τότε, παιδιά, Ναι, ξεκινάω με μένα πρώτα. Ναι. Είχαμε καμία. Όχι. Όχι. Τέλεια. Εμείς πάντα μπαίνουν 3 από εδώ, ό,τι αν είναι. Όχι, εκτός αν είμαστε γυμνοί, δεν έχουμε τίποτα. Αν δεν έχουμε. Αν έχουμε κάτω από. Ναι, τέτοιο Να, τι λέτε, να το συζητήσουμε αν θέλετε. Θέλετε 3 ή να το αφήσω έτσι? έτσι. Τι 3 ρε Γκάμπη, έλα παίξε τώρα να πούμε. Άιντε, πού θες και 3. Έτσι, γιατί μπορώ. Να επιθυμίσω ότι έχω σφαίρα εδώ, έτσι. Μάλιστα. Δεν μιλάμε. Μάλιστα. Πώς μέχρι 5 αυτό. Πώς θα συνεχίσει 5 άτομα. Μια βασική. Έχετε το δικό σου. Στην αρχή, Στην αρχή του Εγώ. mission ναι, τραβάς 2 έξτρα κάρτες. ωραία, θα παίξω αυτό. Είναι από εδώ και πέρα. Ποιος τραβάει 2 έξτρα? Τις παίρνω Αυτός εγώ. που την έχει. ρε. Άρα, Στην αρχή του mission. Ναι. Τώρα είμαστε ήδη μέσα στο mission, ας στη την μάπολη πολύ αρχή. βόλα. Εντάξει, παιδιά. Να πεις εγώ. Έλα, τρώμε αυτό το φαγητό, παιδιά. Θέλω λίγο. Να φέρω κι εγώ το φαγητό μου. Γιατί, α. Ω, 2 σφαίρες. Τώρα λόγο να βγάλω ή αυτό. Μια κάρτα εγώ αποκτήσεις από μία. Ναι, ναι. Τόσο τυχερός να είμαι εγώ. Πω, τι βγάζω τώρα. Θα βγάλω λόγο, μωρέ. Βάζεις και είμαι κολόφαρδος. Μπράβο σας, τομάρια. Δεν φοβάστε τίποτα. Κυρίως όμως δεν φοβάστε την βροχή. Δηλαδή ρε μαλάκα. Ξεκάθαρα δεν φοβόμαστε. Εσύ. Δεν είναι μόνο η Ελένη. Εντάξει, δεν μιλάω. Είμαστε έτοιμοι να χάσουμε από σφυρίδα και άλλος λέει τη βροχή ρε μαλάκα. Με μια βροχή κάτω. Γκάμπι, παίξε. Ωραία. Παίξε. Πάσου. Πέρα την κάρτα σου. Και καφεδάκι. Αν θέλεις, Αν δεν κέρδισε καφέλα. Έλα. Μπλό. Yep, όχι. Τι Ελένη. Όλα. Έπαιξα. Αυτά δεν κέρασα. Κωνσταντίνος. Ούτως ή άλλως. Τι. Δεν παίρνεις την τύχη.
Είναι δύο ίδια. Δεν βοηθάμε. Θες το πεσπάσω. Νικό. Έπαιξα. Και ο Χρήστος η σφίχτα δεν πιάνει, Και ουσία έτσι είναι. Όχι, πάσο. Αν μπορώ να κάνω αυτό. Το χρησιμοποιώ, να φύγει αυτό. Μισό το πάσω. Και πέρα αυτό. Ωραία. Θα στο πειρώνω. Πάρε. Δεν είναι και από τα δύο αυτό. Μπράβο, παιδιά. Μισό εδώ. Αυτό. Τι, παιδιά. Και γυρίζει. Μπράβο. Ουτ. Μπράβο ρε. Πόσες έχουμε στο κερί? Έχω καμία. Μια. Εγώ έχω τρεις. Τρεις. Α, τώρα όμως πότε, με ποια σειρά το κάνουμε αυτό? 3 ή 4 θα είναι. Πότε κάνουμε το refill εδώ πέρα? Λογικά είναι... Αυτό βγήκε. Ναι, και εγώ έτσι νομίζω. Ναι, βγήκε. Okay. Επόμενος, ποιος παίρνει σπίτς? Η Ελένη. Του 10. Ας μην μιλήσω. Ναι, θα βγάλεις ένα καλό λόγο. Όχι, Ελένη το παίζει καλά. Είναι. Ναι, ναι, θα λέω. Χριστό. Τσίμπα. Ας τον φάει. Τσίπα μια πατάτα. Ο Νίκος τόσο άλλος δεν μπορεί να κάνει. Δεν νηστεύει. Νηστεύει. Ναι. Παιδάκι μου όσο θες. Το βεζέ, το βλέπω το τυπίζεται. Κωνσταντίνα, θα πας αλμυρό μετά το γλυκό. Δεν μπορείς να μιλήσεις, έχεις μute. Δεν για το φαγητό. Έχουμε χιόνι. Για να φύγει το χιόνι, πρέπει να τραβήξουμε από δυο να πάνε δυο κάρτες εκεί. Πρώτος που θα πάει πάσο. Μια καρτούλα. Α, μία καρτούτα! Για να φύγει το χιόνι. Τι? Ο πρώτος που θα πάει πάσο Δυο κάρτες πάνε εδώ. θα πάει. Αυτό ή παίρνει τραβάει δύο κάρτες. Α. Νομίζω ότι τραβάει δύο το κάρτες λέει, ο παίκτης που το λέει. Ναι, τραβάει. Draw. Ο παίκτης που λέει ότι. Πάσο. Άμα θέλω. Δηλαδή, άμα βγάλω εγώ λόγο Ο και πω. πρώτος που θα πάει withdraw, Μμ. αν θέλει να φύγει αυτό, πρέπει να τραβήξει δύο Αν πει κάρτες. κάποιος πάσο, ο λόγος της Ελένης μετράει. Όχι. Είναι Όποιος είναι πάσο, είναι πάσο. Πάσο. Και τραβάει δυο κάρτες. Κάτω το Νίκο. Αν είναι εδώ. Όχι ρε φίλε, τι έκασε τώρα. Α. Ιδανική δεν είμαι. Α, μισό παιδιά. Είχα ξεχάσει αυτό. Επειδή έχει το frenzy, λέει παίρνει δύο έξτρα. Α, ναι. Δώστε μου Βρίζει αυτό. Ελένη, τώρα το παίξα στο το έκανε. Εγώ παιδί θα πάω πάσο. Α, οκ. Κατάλαβα. Ωραία. Δυσκολεύει το παιχνίδι τώρα. Καλά πάμε, καλά πάμε. Τρία, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και θα βγουν άλλες 3 σίγουρα. 13 κάρτες. Τι κάνουμε? Έπαιξες. Εγώ με πάσο. Και θέλω να Ωραία. καφέ. Έβαλες καφέ. Μισό.
Η Ελένη συνεχίζει. Εδώ έχουμε μόνο νύχτα και χιονί. Ναι. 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 Πάσο όλοι, έτσι. Έχουμε πάει όλοι πάσο. Θα το παίξω κι αυτό. Στρομάζω. Τι δεν πρέπει, έχουμε κάτι στανταράκι. Χιονί. Όχι, το χιόνι δεν έφυγε. Α, οκ. Δύο μάσκες. Δύο μάσκες για ένα χιόνι, μια νύχτα. Ναι. Και μια βροχή. Μπράβο. Και ένα καφέ. Είμαστε όλοι πάσο. Μάλιστα. Ξαναπάμε σε σένα, Ελένη. Πάσω κι εγώ, δεν έχω κάτι άλλο. Παίξει καφεδάκι. Ελένη, έχεις και λόγο, Το βγάλω την επόμενη φορά. Έχω όλες Αλλά τα ήσουν πάσω. εκτός με υπόφωνο. Ναι, Δεν ξέρω ήμουν. τι χρειαζόταν. Σωστό γι' αυτό. Α, κάτσε, μπορεί να πει. Α, δεν παίρνουμε πλέον λόγους, αλλά αυτός έμεινε. Ανοίγουμε. Να το χρησιμοποιήσω όμως μπορώ. Ναι, αυτός το σου είναι. Αλλα. Το λίγο. Παιδιά, Στο Χρήστο. τσιμπάτε. Έφαγε σίγουρα. Όλοι. Η Γκάμπη είναι πάντα αρχηγός. Πάρτα. Εγώ με κολλέ. Πάρτε τα. Περιμένετε. Πάλι έχουμε πολλά χάρτ. Μισό, πόσες κάρτες έχουμε τώρα? 2, 3. 3. Τι εννοείς 2-3, εγώ δεν είχα. Ναι, Έχεις εσύ. σύνολο. Minimum 3, maximum 6 βάζουμε. Ανοίγω πρώτα από... Σου έδωσα δύο αποστολές. Α, ναι, συγγνώμη. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Καλά πάει, καλά. Το φυσικά οι καφέδες είναι, οι καφέδες που μπορεί να μας βοηθήσουν, αλλά ούτε οι καφέδες μας βοηθάνε. Α, τώρα έχω σφυρίχτρα. Έμεινε μουγκός, έμεινε και σφυρίχτρα. Δηλαδή μπήκε σφυρίχτρα μέσα και δεν μπορείς να μιλήσεις και όπως τον Σάτι Ψάλτη. Στην ταινία Βαρβάρα, στην Τροχονόμο. Σήμερα μου θυμίζει αυτό στο Κωνσταντίνο και Ελένης. Μπαίνει ο άλλος στη σκηνή, με το τρομβάνινο. Το σεισμό. Λοιπόν, θα παίξουμε αυτή. Τάγκ. Τάγκ. Μια άλλη. Μοίρασε δύο καρτούλες. Και Ελένη παίρνεις δύο εσύ ούτως ή άλλως. Μάλιστα. Μία. Ευχαριστώ. Μία. Ω, έμειναν μόνο δύο, παιδιά! Άιτε, να το λήξουμε, παιδιά, δύο. Κάνουμε ένα assault. Λοιπόν, κύριοι, θα βγάλω λόγο. Σίγουρα να το αφήσω αυτό για κανέναν για μετά. Άμα θέλει ο Κωνσταντίνος, εγώ δεν θέλω άλλο. Ο Νίκος δεν μπορεί να φάει, αν θέλει τις πατάτες, δεν ξέρω το αγόρι. Εκτός αν θες να βγάλεις το περιεχόμενο, το κασέρι, ας πούμε, και την καλοπούλα και να φας το ψωμί, την ντομάτα, το μαρούλι. Δεν φάτο, για... Σίγουρα. Ή φάτο πάντα από μακριά. Εγώ δεν πάω να το φάω. Μόνο το ψωμί μπορώ να Θα σου φάω. αφήσω τις πατάτες. Πάμε και βιλό. Τι έχουμε? Τίποτα. Τίποτα. Μείναμε με μόνο δύο για να το λήξουμε. Ναι. Εγώ από μένα, άμα βγάλω λόγο αφαιρώ, από το χέρι μου όχι, μόνο τα δικά σας. Ναι. Οκ. Αν πει χιόνι και εγώ την έχω σε τραύμα το χιόνι, το βγάζω. Ναι, Μη φοβόσαστε Ναι. το σκοτάδι. Υποβηθεί στη φωτιά. Πάσου. Φάσου. Όχι. Εντάξει, κορβάτι. Αυτό που πάει στα καμένα.
Τι είναι εκείνο? Σφυριχτά. Μπράβο. Selfies. Μέσα το Όλα. βάλετε. Το δικό μου ταελάκι πάντα δείχνει το δικό μου. Υποστηρίζω το δικό μου. Μάλιστα. Στην έχουμε μόνο βροχή. Βροχή και αυτό. Και σφυρίχτα. Δύο σφυρίχτες έχουμε. Α, ναι, δύο έχουμε. Δύο βροχές, δύο σφυρίχτες. Δύο μας. Φίλε, ωραία φίλε. Πού βρε φίλε. Να δεις το κρίμα. Πάσο. Καφέ. Πάσο. Καφέ. Να ξέρετε, πάει σε μένα αυτό το μαχακυράκι. Εγώ θα παίξω Και τι γίνεσαι? randomly, αλλά στην επόμενη γιατί τώρα έπαιξα. Πες το. Όσο. Αυτό τι είναι με τα hard knocks. Ναι, μπαίνει εδώ. Και εσύ αυτό τώρα δεν το παίξεις Νίκο. Α, ναι. Άρα δύο βάλε δύο. Εγώ δεν το παίξω. Νίκος, τι ιδιότητα έχεις? Το θυμάμαι. Τώρα τίποτα. Όχι, τι έχεις όμως κανονικά? Οδηγά. Σφαίρα είναι. Πρέπει να πάμε όλοι πάσο. Εσύ Κωνσταντίνε, τι έχεις εσύ? Εγώ διαλέγω στην τύχη. Όχι, δεν με ενδιαφέρει αυτό. Που μας Νίξα. εξυπηρετείς. Να ξέρετε, αυτό έπρεπε να βάλω πάει σε μένα. Δηλαδή, ήδη έχω έναν για την παρτάρα μου. Για το μάρι μου. Α! Δεν καθόλου. Πάμε. Αν ήρθε. Ναι. Αυτός μου. Α, ευχαριστώ Χριστό. Γιατί δεν του αρέσει να είναι κι εγωιστή. Εδώ πάμε. Όχι, είναι τυραννική ακόμα. Ναι. Ναι, Έλα, έχουν βγει όλα τα χάρτη. Έλα, πάμε να τελειώσουμε, έλα. λίγο. Έλα. 5 μήνα, παιδιά! Μη φοβάστε. Τη φωτιά. Α, η Ελένη τραβάει 2. Α, ναι, τραβάς δύο στην αρχή, εγώ καλά. Όχι Α. από εκεί, ναι. Μισό λεπτό. Έχει ήδη 3. Κάτσε να βάλω. 1, 2. Από ναι, εδώ. ναι. Όχι, 3, 4, 5. 6. Τώρα εδώ έχω μία απορία. Αυτό θα παίξω. Α, ωραίο. Αυτό εδώ κάνει τις κάρτες 2 κάρτες. Εγώ δηλαδή η σφαίρα μου θα βγάλει 2 σφαίρες. Μπράβο, Ελένη! Α, σε οποιονδήποτε, έτσι. Μάλιστα, Και- εντάξει. Όποιος παίζει αυτό. Αναγκαστικά δύο όλοι μας. Το λιγότερο. Συνεχίζουμε να είμαστε τρεις. Ελένη ξεκινάς. Λόγους δεν έχουμε. Κοίτα πώς μας πάει το παιχνίδι για να τελειώσει και ξανά και ξανά. Και η Ελένη γέμισε φρίκα εκεί. Επειδή θέλω να ξεφορτωθώ κάτι, παιδιά. Γιατί νομίζω... Τέλος πάντων, ας γίνει τώρα. Πάρε τον εγωισμό σου. Και Έτσι τώρα πάει. τι γίνεται. Τίποτα. 3 έχω. Σαν 4 και είσαι. Τι γίνεται ρε παιδιά, δεν μπορούμε να πάμε τέτοιο. Όσο με κάρτες και μπορούμε να κάνουμε μουτρό. Όλοι μαζί μόνο η Ελένη. Other players. Δεν χάσαμε. Φω. Σοβαρά τώρα. Σίγουρα τη χάσουμε η μάχη. Εκτός αν πας πάσο Ελένη. Ρε Ελένη, εφόσον έχω Συγγνώμη. σφαίρα εδώ, γιατί δεν έπαιξε σφαίρα. Δεν μπορώ να βγάλω 2 σφαίρες. Κατάλαβες. Άντε. Σφαίρα αυτός. Σφαίρα. Κατάλαβες, πρέπει να παίξει σφαίρα να φύγουν 2 σφαίρες. Πάλι πατάτα. Αν παίξω τώρα τι γίνεται.
παίξεις. Αν συνεχίζω και παίζω. Συνεχίζουν αυτά και είναι μέσα. Είναι μέσα. Ωραία, μπορώ να παίξω. Καλά, δεν είστε Απλώς κάτω. κάνει τη ζωή μας πιο δύσκολη. Έχουμε 2 σφυρίχτες ήδη. Τι είναι δύο σφαίρες. 2 σφυρίχτες, μία μάσκα. Και έχει μισή ώρα δεν μιλάει στο παιχνίδι. Χρόνια πολλά, Χρήτη. Έλα, κάψε μας, αγάπη μου. Μπορώ. Λοιπόν, θα παίξω. Κάψε μας, αγάπη μου. Κάνω βιτρό, βγάλει 2 ίδια κάτω. Πάσου. Είσαι πρώτος που κάνει πάσο αυτό, μπορείς μία να την κάνεις. Να την βάλεις πίσω εδώ. Για να την ξαναπάρουμε. Ένα, Αυτή είναι η ουσία, ότι ξέρουμε ποια κάρτα είναι. ένα τραύμα Πάσου. και μια προχή. Καφέ και ένα. Ναι. Και εγώ αναγκαστικά πάσω, είναι 2 νύχτες. Κάτω μου μία. Τώρα. Συνεχίζει δεν έπαιξε μια κάρτα. Μπορώ να παίξω άλλη μια κάρτα, η αλήθεια είναι. Θα την παίξω. Και να δω άλλη μια. Με παίρνει να παίξω άλλη μια κάρτα. Όχι, δεν μπορώ. Πάσω. Καφέ. Δικό σου. Όχι, δεν είσαι πια. Κάτσε εδώ να το κεράσουμε. Άλλο. Ανοίγεται. Γκαμπριέλα. Καβρίλα. Μπράβο, παιδιά. Εγώ που κάτσε. Πόσα Γυρίζει. διώχνω. 2. Βγάλε αυτό εδώ, δεν μας ζορίζει. Τι άλλο έχει και το τυραννικό, στην βγάλει. Όχι, αυτό που το γυρίσαμε δεν Ναι, είναι. όχι. Δηλαδή αυτή συν 2. Ναι. Και το τυραννικό μάλλον. Ας είναι, ναι. Ναι, ναι. Κάτω στο χέρι, στοπ ακόμα. Α, ναι. Μία, εγώ 2. 3. 3, 4, 5 έχουμε σύνολο. Αυτός είναι 3-5. 3, 4, 5. Και παίρνει 2 Ελένη. Γιατί δεν ξεκινάς από σένα. Το απέναντι σου. Α, μάλιστα. Γεμίσαμε την. Κοίτα, ακόμα γεμίζουν αυτές, ρε φίλε. Μας δεν μας μιλήσει κιόλας. Ναι, αλλά μπορείς να γράψεις, Χρήστο. Άντε ρε. Παιδιά, χωρίς με νύχτες δεν χάνουμε. Εντάξει τα νύχτες. Horse. Μισό, γιατί πέσανε 2. Δεν πέσανε 2, απλά λίγο ξανακοίταξα κάτι που θέλω. Α, να δω. οκ. Πόσο είμαστε 2. Πού είναι, αυτό παίζεις. Παιδιά, αυτό είναι. Όχι, πού είναι. Πού είναι η νύχτα. Αυτό μου κάνει την Για να βάλετε πίσω. Εδώ νομίζω. Και λένε και τι έχεις. Την βροχή. Μία κοντουλέ. Α, 2. Ωρε φίλε. Ποιος παίζει, Κωνσταντίνος. Χωρίς λόγο στο παιχνίδι είναι πολύ δύσκολο. Αν είναι mute και δεν έχει λόγο, τι κάνει. Δεν μπορεί να πει, το λέει. Βγήκαν όλα. Σημαίνει αν πέσουν όλες οι κάρτες τελειώνει το παιχνίδι. Μέχρι πόσες νύχτες, όσες θέλουμε. Όχι, δεν χάνουμε καθόλου, ναι. Δεν χάνουμε καθόλου. Βέβαια, νύχτα δεν έχετε μόνη της. Κάτι παραμονή. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Τι κάνω τώρα. Τι κάνω τώρα, παλικάρια. Τι κάνω τώρα, παλικάρια. Δεν μιλάμε. Ωραία. Αου. Δυστυχώς αυτό. 3 τραύματα, 2 χιόνια, 2 βροχές. Ας αφαιρέσουμε μία.
Εγώ, Καφέ. Α, ράντο μου λέει. Κάνει ράντο μου. Πόσο χιόνι. Τώρα έχουμε ένα χιόνι. Έχουμε μια Μία σφυρίχτρα. βροχή. Μια σφυρίχτρα. Μάλιστα. Έχεις μια σφαίρα, ένα χιόνι, μια βροχή. Δεν μπορείς να το βάλεις λίγο από εκεί. Πες το μέχρι. Withdraw. Ποιος παίζει? Εσύ. Γιατί. Κάτι Ποιος τι έχει. έκανε. Withdraw. Ο Νίκος τι έκανε? Withdraw. Όλοι μητρώ. Παρόλο που έχει μια κάρτα εδώ, αλλά έχει. Τώρα δεν μετράει το δικό σου, δεν μετράει και τα δικά μου. Δεν σας μπερδεύουνε. Α, σοβαρά. Μόνο αυτό οκ. έχει μείνει. Μάλιστα. Εντάξει. Και οι νύχτες δεν επηρεάζουν κάτω του. Εσύ έχεις κάρτα αρχής. Εγώ έκανα, είμαι ο πρώτος και Ελένη, μόλις σου παίζεις. Μάλιστα. Το ίδιο είναι, βέβαια, παιδιά, αυτό. Ναι, είδαμε. Και ένα καφεδάκι. Ξαφνικό το πράγμα. Τι και ένα καφεδάκι εσύ. Αφού πριν πάντα την πήγε πάσο. Δεν πρέπει να κοιτάς καφέ. Όταν πας πάσο πάει. Τώρα πάει και πάσο. Φροντίζει να παίζει μόλις και να χάσει. Φοβεί. Δεν έχουμε σφύρι. Έχουμε. Μία. Μία. Όχι, αυτό το φοβάμαι. Ναι ρε παιδιά, τι κάνατε, εσείς πότε πήγατε πάσο και πότε παίξατε τέτοιο. Μπερδεύτηκα. Αφού λέμε ότι λέμε πάσο και λέμε καφέ με τη μία. Πώς είναι, ναι. Μετά από σένα, ναι. Θα Είμαστε παίξω και 100%. αυτή. Τι κάνει ακριβώς, δεν ξέρω. Κάνει το Παίζει. παιχνίδι. Α, πριν κάνεις withdraw, Μάλιστα. διαλέγεις μία και φεύγει εκτός παιχνιδιού. Ένα Μάλιστα. καφεδάκι. Αυτές θα επιλέξω να μην τις παίξω. Withdraw, καφέ. Αυτή. Νύχτε. Εγώ δεν δώσω καφέ. Εδώ θα δώσω. Αυτή φεύγει. Ωραία παλικάρια. Σύμφωνα με αυτό. Τι πέτας. Ωραία παλικάρια. Επαναλαμβάνω, σφαίρα έχω. Βάλτε σφαίρα στα βέρτα. Πάει εδώ, παίρνω λόγο. Κράτα βεσάι. Πάμε! Πάμε το! Κοίτα πως πληγωμένοι σε 2-2-1-1. Η Γκάμπη παίρνει 2 στο Παιδιά, κερδίς. πόσες έχεις? Α, ναι. 2. 6. 6 μπαίνουν 6. Και παίρνει η Ελένη 2. 4, 5, 6. Εδώ. 2 παίρνεις εσύ. Και μένω αυτά. 5. Το θέμα μας είναι να τελειώσουν από εδώ ή από εδώ. Όχι εδώ, Εδώ εδώ θα- να φέκει Αν τα φόμπλακα με να τα ονόματά τελειώσουν μας. από εδώ. Άρα είναι η τελευταία γύρω του παιχνιδιού. Ναι. Χρήστο κακός, έπρεπε να το σκεφτείς. Μπορεί να πηγαίναμε εδώ, μπορεί να απόλυτα περισσότερο. Τέλος πάντων, πάμε για μίσιο. Να δούμε ποιο θα κάνει. Τι έχεις, Ό,τι Νίκο, και να τι γίνει. ιδιότητα? Σφαίρα. Έχει κανένας ανοιχτά τις ιδιότητες του ο άλλος? Τι, Τι λέει? δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά. Το εύκολο της υπόθεσης ήταν. Τελευταία γύρω του παιχνιδιού. Πάμε, παιδιά. Δεν μπορούμε να κάνουμε final assault. Ο leader θα μπορούσε να το είχε κάνει πριν διάλεξει τα missions. Αυτό το κάνεις αντί για είναι mission. Εντάξει, θα κάνω. Πάμε κανονικά, ρε, τρίκια, αρχικά. Τι ατρίκια ρε, εδώ 4 τρίκια ήταν. Απλά θα χάναμε στα 4. Μια χαρά, θα φεύγε. Και θα κερδίζαμε. Αυτό είναι... Ναι, ναι, αυτό είναι εδώ- λίγο πιο εύκολο. Ναι. Επίσης, βασικά ούτε κατά τα 4. Άμα πηγαίναμε όπως πήγαμε σε αυτό εδώ, πάλι τις μοιράσαμε όλες. Άρα, άμα τις παίζαμε όλες, τώρα κερδίζαμε. Ναι. Αυτό είναι πιο εύκολο. Ναι, θα ήταν πιο εύκολο γιατί θα γι' αυτό ο Νίκος. Όχι, αυτό είναι υποτίθεται το κάνει λίγο πιο εύκολο το παιχνίδι, έτσι δεν είναι. Ή ισχύει για όλα τα τέτοια. Εδώ Είναι έχουμε προαιρετικός κανόνας ή... Αυτό είναι αντί για mission, Ναι. ο leader
Διαλέγει, παίρνει αυτό και είτε διαλέγει, χάνουμε στα 4 ίδια. Ναι. Ή μοιράζουμε όλες τις κάρτες και αν δεν τις παίξουμε όλες χάνουμε. Ναι. Δεν είναι δηλαδή να και το κάνουμε εύκολο. τέτοιο, ξέρω εγώ τι. Αλλάζει κάτι. Τώρα το είδες κανονικά, θα έπρεπε να μην ξέρεις τι έχει το mission, έτσι πάει. Πριν Δεν να ήξερες δείξεις να το το. Τέλος πάντων, εντάξει. Θα χάσουμε πάλι. Πιο δύσκολο. Δεν θα χάσουμε ρε. Δεν θα χάσουμε. Χάσουμε στα 30 λεπτά. Εντάξει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην χάσουμε. Αου, το πήγαμε όμως πολύ καλά. Εγώ πιστεύω αν το πηγαίναμε με αυτό, όχι τα Ναι, 4 ναι. ίδια, θα το είχαμε. Γιατί θα έχει αυτό. Α, και αυτό δικό μου είναι. Χάνουμε δηλαδή, άμα δεν πούμε, χάνουμε. Ναι. Όχι. Τώρα, αν θα χάσουμε γιατί εδώ μπαίνουν 3. Αν ήταν 4 κάρτες έστω και μας μέναν 3 στο χέρι, θα παίζαμε άλλη. Κοίτα, λένε έχει να κάνω κάρτες. Ναι. Δεν μπορώ να πω. Τι ξαναπεί. Μάσκα νύχτα. Αιωνία, αιωνία, Πάρτε το. αιωνία, η μνήμη αυτό. Δεν λέει τίποτα. Λέμε δεν πρέπει να εμφανιστεί αυτό, α κάτσα παίξω το εμφανίσω αυτό. Εγώ έφτανα 15 ζημιά. Α, το Merry Christmas δηλαδή δεν μας άρεσε να το παίξεις. Τι ήταν το μερικό πίσω. Παιδιά, δεν μπορώ να τα βγάλω. Μαλάκα, δεν μπορώ. Πραγματικά. Τι λέει το Merry Έλα σε Christmas. μιλήσω, έλα σε μιλήσω, έλα σε Τι λέει το μιλήσω. Merry Έλα σε Christmas. μιλήσω, Σταματάει. άμποτ. Τι λέει το Merry Άμποτ. Christmas. Ωραία, ας το κάνουμε πίσω. Δεν Ναι, τραγουδάμε. τώρα που τα είδαμε όλα. Τι λέει το Merry Christmas. Θα φέρεις μια από αυτές τις κάρτες για φίλο. Και, Από έναν παίχτη. ναι. Αυτό. Μια κάρτα, επιλέγει μια κάρτα. Α, δεν θα, το απλά δεν θα παιδί. τραβούσαμε, δεν θα τραβούσαμε από εδώ. Εντάξει. Τι για το τέλος, Δεν με αντέξει. Μα το θέμα είναι τέτοιο ρε παιδιά. Είχε λόγο, μπορούσε να αντέξει. Τι θα έλεγες. Έπαιρνε αυτές τις σειρά, δεν θα λέγες. ξέρω. Εμένα δεν με εναλλακτική επηρέασε. ήταν- Ανάλογα τι είχε παίξει, εγώ περίμενα η Ελένη αν πηγαίναμε για τριπλέτο. Δηλαδή τώρα έτσι, άμα έπαιζε έτσι, ας πούμε, θα έλεγα τέτοιο σφίχτης. Πάντως αν έπαιζα από αυτά, παιδιά, όλα, όλα έπρεπε να... Μία. Όχι. Α, μία φεύγει. Όλα έπρεπε να είναι Σφυρίχτηρα, ανοιχτά. σφυρίχτηρα, τι έχεις Παρ' όλα δει. αυτά και πάλι άνοιγα κάρτα. Απλά έπρεπε να μπορώ... Ήταν λίγο... Και εγώ έφτανα με 5. Έπαιρνα πιο καφέ. Αυτή ήταν όντως τίμια. Μαρτύρα. Μας πήγε καλύτερα. Όχι, εντάξει, είμαστε στα όρια.